γνώμη σου όσον αφορά το μαύρο και το λευκό, αν θεωρείς ότι είναι πολύ σημαντικό να υπάρχει σε κάθε γυναικεία ντουλάπα? Θεωρώ ότι είναι απαραίτητο να υπάρχει σε κάθε γυναικεία ντουλάπα, γιατί το άσπρο και το μαύρο είναι τα δύο πιο ουδέτερα χρώματα της μόδας και πάνε σε όλες τις γυναίκες. Επίσης, υπάρχουν πολλές γυναίκες οι οποίες δεν ξέρουν απαραίτητα να αναταιριάζουν και να σετάρουν τα ρούχα τους με έναν τρόπο όπως επαγγελματίες, όπως εσύ δηλαδή. Και η πιο safe επιλογή τους είναι να ταιριάξουν το άσπρο με το μαύρο ή και να είναι total look μαύρο ή λευκό. Πάντα νομίζω, και αναλόγως βέβαια αυτό έχει να κάνει με το σωματότυπο της κάθε γυναίκας. Τα λευκά δηλαδή είναι καλό να μην γράφουν πάρα πολύ, να είσαι λίγο πιο στεγνός, λίγο πιο φίνος, αλλά και πάλι, ακόμα και αν είσαι κάποια παραπανήσια κιλά ή κάποιες ατέλειες στο σώμα σου, μπορείς να τα τονίσεις ωραία με ψηλόμεσες λευκές λύσεις, με πουκάμισα από μέσα, με το μανίκι το 3/4 και το ολόκληρο, υπάρχουν πάρα πολλές λύσεις. Μια πάρα πολύ ωραία τάση γενικότερα, που δεν είναι μόνο φέτος, είναι όλα τα χρόνια, είναι το άσπρο και το μαύρο μαζί. Όπως βλέπουμε σε αυτή την ωραία φούστα, που είναι μαζί. Και αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο. Ωραία, εσύ αυτό θα το συνδυάζεις και με crop top ή επειδή είναι αρκετά ψηλή? Και με crop top και με φανελάκι και με πουκάμισο και με ζιβάγκο μαύρο, με 1000 πράγματα που να το συνδυάσεις. Γιατί αυτά τα κομμάτια στην ντουλάπα μιας γυναίκας θεωρούνται μπαλαντέρ. Δεν υπάρχει κάτι με το οποίο δεν μπορείς να το συνδυάσεις. Μπορείς με τα πάντα να τα φορέσεις. Είτε είναι πρωινό το look σου, είτε είναι βραδινό, είτε είναι για κάποιο ραντεβού επαγγελματικό. Ακόμα εκτός το little black dress, εκτός από αυτό που σίγουρα θα έχει. Αυτό είναι το little black dress, είναι πάρα πολύ chic, είναι για βραδινές εμφανίσεις. Ποιο άλλο κομμάτι θεωρείς ότι πρέπει να υπάρχει εκτός από το ένα λευκό πουκάμισο σίγουρα στο ντουλάπα της γυναίκας. Ένα blazer μαύρο, εγώ θα έλεγα απαραίτητος. Σαν γραμμή προτιμάς το oversize, να είναι λίγο πιο. Το oversize μου αρέσει πάρα πολύ και το περισσότερο. Όμως δεν μπορούμε να το επιβάλλουμε σε όλες τις κυρίες, γιατί και πάλι έχει να κάνει με το ύψος μας, τη μέση μας, τα χρώματά μας, με 1500 πράγματα. Ένα μαύρο σακάκι στο ντουλάπα μας, ένα λευκό πουκάμισο, μια ωραία φούστα και ένα ωραίο πέντσιλ μαύρο παντελόνι είναι τα basics που θα πρέπει να έχουμε πάντα. Δερμάτινα. Βεβαίως. Εγώ πολύ. Υπάρχουν όμως γυναίκες που δεν τους αρέσουν τα δερμάτινα. Και αυτό είναι σεβαστό. Το perfecto, το κλασικό, το οποίο όλα αυτά τα χρόνια. Αυτό είναι λίγο σε πιο σύγχρονη μορφή. Αυτό είναι κάτι λίγο πιο μοντέρνο. Ναι. Όμως το κλασικό perfecto, το οποίο επικρατεί, και μπορεί να το βρει και στις αγορές του μοναστηράκι, δεν χρειάζεται να είναι σε Laurent απαραίτητος. Γιατί η μαγεία με τα ρούχα είναι να μπορούμε να κάνουμε mix and match πιο ακριβών με πιο φθηνές λύσεις. Όλοι φοράμε Zara, όλοι φοράμε H&M, όλοι φοράμε COS. Και εννοείται αυτό το πράγμα. Και είναι και πολύ ωραίο να βλέπεις πώς μπορεί να συνδυαστεί κάτι πιο ακριβό με κάτι πιο φθηνό. Εγώ αυτό που προτείνω είναι να επενδύουμε πολύ στα αξεσουάρ μας, οικονομικά και χρηματικά. Δηλαδή είναι πολύ προτιμότερο να μαζέψουμε χρήματα, να πάρουμε μια ωραία τσάντα, μια ωραία μπότα, ένα ωραίο δερμάτινο παλτό και τα άλλα μπορεί να είναι πολύ πιο, ξέρεις, από street markets, τα οποία είναι πολύ πιο mainstream και πιο contemporary και απλά. Σε feeling κουτί, δηλαδή δεν είναι απαραίτητα λαμβάνει, δεν είναι απαραίτητα. Άρα θεωρείς ότι ίσως το καλό αξεσουάρ είναι αυτό που θα δώσει. Πιστεύω ναι, γιατί ακόμα και με ένα φανελάκι, μια ώρα ψηλόμεση μαύρη φούστα, αν έχουμε μια ωραία τσάντα στα χέρια μας ή ένα ωραίο ζευγάρι δερμάτινες μπότες, τότε το look μας πηγαίνει σε άλλο επίπεδο. Είναι εποχές δύσκολες, κανείς δεν μπορεί να ψωνίζει όπως παλαιότερα. Οπότε θεωρώ ότι είναι μια πιο έξυπνη λύση. Φέτος είναι και πολύ στη μόδα τα καπέλα. Εγώ δεν φοράω πολλά καπέλα γιατί είναι πολύ λεπτό το κεφάλι μου και δεν μου κάνει. Σου πήγαινε όμως από ναι, αλλά είναι πολύ ωραία λύση τα καπέλα και υπάρχουν και πολύ φθηνές λύσεις και σε αυτό. Η μαρινιέρα είναι κάτι το οποίο πρέπει όλοι να έχουμε στη δουλειά μας. Χειμώνα καλοκαίρι και το αγαπάμε πολύ. Γιατί δίνει αυτή την ανεπιτίθικτη απλότητα που κάποτε η Coco Chanel έδωσε στις γυναίκες για πρώτη φορά που ήταν με τους κορσέτες, ντυμένες, σφιγμένες και ξαφνικά μια μαρινιέρα. Ακριβώς. Απελευθερώθηκε το γυναικείο σώμα και ακόμα συνεχίζει να γίνεται αυτό. Και νομίζω ότι μαλακώνει πολύ και τα δερμάτινα. Τους δίνει έτσι λίγο. Θα κάνει πιο εύκολα και πιο casual. Έτσι ακριβώς. Και επίσης να πούμε το μαύρο χρώμα είναι ένα χρώμα που ενεργειακά μας θωρακίζει. Δηλαδή, όταν είμαστε κουρασμένοι ή όταν δεν αισθανόμαστε πολύ καλά, ενεργειακά φοράμε μαύρα, σημειολογικά και στην κοινωνιολογία της μόδας, φοράμε μαύρα όπως και παπάδες, οι θρησκευτικές κοινότητες που δεν είναι, ας πούμε, απαραίτητα χριστιανοί, φοράνε μαύρα για να θωρακίζουν την ενέργειά τους και κρατάνε σε αυτούς. Δεν το ήξερα. Το μαύρο λοιπόν για πολλούς λόγους είναι κάτι πολύ safe. Ακόμα και σε φίλες μου ή και στους μαθητές μου στο fashion workshop, όταν δεν ξέρουν τι να φορέσουν, φοράμε μαύρα. Αυτή ήταν η επόμενη ερώτηση. Δηλαδή. Είμαστε πάντα μέσα. Δεν το επιλέγεις γιατί θεωρείς ότι είναι statement το μαύρο. Το κάνεις και για άνεση. Είναι όλα. Είναι statement. Είναι άνεση. Είναι το χρώμα της μόδας το βασικό. Η μόδα, τα δύο βασικά της χρώματα βαλεντέρ είναι το μαύρο και το άσπρο. Είναι κάτι το οποίο προσδίδει τρομερή φιλικότητα και αισθητική σε όλα τα πρόσωπα, σε όλα τα χρώματα γυναικών, σε όλους τους τύπους γυναικών, σε όλες τις εθνικότητες γυναικών. Το μαύρο είναι κάτι το οποίο δεν κλωτσάει ποτέ.
Οπότε και οι ήσυχες γραμμές του σε ήσυχα designs, τα οποία είναι πιο minimal και πιο απλά, προσδίδουν μια θηλυκότητα και μια αριστοκρατική διάθεση στη γυναίκα. Δεν ξέρω να το. Όπως είχε πει και η Diane Vreeland σε μια συνέντευξή της, που τη ρωτήσαν ότι όταν πεθάνετε και σας βάλουν στο μουσείο, τι θα θέλετε να φοράτε. Είπα: θέλω ένα κασμιρένιο πουλοβεράκι, ένα πένσιλ μαύρο παντελόνι και μια σειρά πέρλες. Δεν μπορείς να χάσεις με αυτό. Αριστοκρατική. Άρα, να μην σε ρωτήσω ποιο είναι το νέο μαύρο για σένα. Όχι, το μαύρο είναι το μαύρο. Είναι το μαύρο. Το μαύρο είναι το μαύρο. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ πολύ.